Ήθελα πάρα πολύ καιρό ένα router ξύλου, όχι Wi-Fi. Καλησπέρα σας, βλέπετε το κανάλι GT Engineering, είμαι ο Γιώργος Τσικριτσάκης και σήμερα έχουμε ένα unboxing. Ήθελα πάρα πολύ καιρό ένα router, αλλιώς φρέζα ξύλου, και έτυχε αυτή τη στιγμή πολύ γνωστή αλυσίδα πολυκαταστημάτων να φέρει router. Όλοι γνωρίζετε από πού το πήρα, απλά δεν θέλω να κάνω τη διαφήμιση του τίποτα, ούτε στη μάρκα κάνω διαφήμιση, για ευνόητους λόγους. Αν με πλήρωνε ευχαρίστως θα το έκανα. Έτυχε να φέρει router, πήγα και το πήρα, ήταν σε πολύ καλή τιμή σε σχέση με αυτά που έβρισκα στην αγορά, και για τα specs του νομίζω και για τη χρήση που θα του κάνω εγώ θα είναι ότι πρέπει. Προφανώς και το έχω ανοίξει, έχω πάρει και ένα set με bits, πώς τα λένε, φρεζούλες έξτρα. Είχε και μέσα βέβαια, αλλά δεν ήξερα τι ακριβώς και ποιες διαφορές και τι προβλήματα θα αντιμετωπίσω, οπότε πήρα και τις έξτρα να καλύψω όλες τις, ας το πούμε, όλα τα φάσματα που μπορεί να μου τύχουν. Έχω κάνει έχω δει πολύ γρήγορα κάποια πραγματάκια, θα σας πω τι μ' αρέσουν, τι δεν μ' αρέσουν. Πάμε, ας κάνω πως το ανοίγω. Εδώ πέρα, ωραία. Λοιπόν, ανοίγοντας, νομίζω θα είναι το πρώτο μηχάνημα στο οποίο ίσως και να χρησιμοποιήσω το manual, γιατί δεν έχω ιδέα, ίσως δεν έχω ιδέα σε κάποιο πράγμα. Το αφήνουμε στην άκρη προς το παρόν. Κουτάκι πρώτο, βλέπω ένα γερμανικό κλειδάκι, λογικά για να αλλάζεις μπροστά τις φρέζες. Αυτό πρέπει να είναι αντάπτορας για το σύστημα αναρρόφησης, ναι. Εδώ έχει διάφορες βίδες. Λοιπόν, βλέπω δύο βίδες, οι οποίες θα δούμε που πάνε στην πορεία, τις ξαναβάζω στο κουτάκι. Ένα Allen, μικρούλι, θα έχει τίποτα αλενόβιδες πουθενά. Αυτό που δεν ξέρω τι είναι. Αυτό είναι για να αλλάζεις, να μικρύνεις ή να μεγαλώσεις το τσόκ, δεν ξέρω τι τσόκ έχει πάνω. Και επειδή είδα λίγο τα bits, αυτό είναι μάλλον το εξάρι, το πιο μικρό, μάλλον έχει το οχτάρι απάνω. Και αυτό λογικά είναι για να κεντράρεις και να κάνεις κάτι κυκλικό. Μάλλον ο οδηγός, και από εδώ μεγαλώνει στην απόσταση μάλλον αυτά. Έχει 2, 4, 6 φρέζες μέσα στο κουτί, δικές του. Αυτό πάνε μάλλον για τον οδηγό, και το ίδιο το router. Τα βάζω στην άκρη προς το παρόν αυτά, θα τα κοιτάξουμε μετά. Τα specs τώρα που λέει, 1200W, 4 μέτρα καλώδιο, από 11.000 έως και 30.000 στροφές το λεπτό, RPM, 2 τσοκ των 6 και 8 χιλιοστών. Από ό,τι είδα όλα τα, και αυτό που περιέχει μέσα και αυτό που αγόρασα έξτρα, είναι τον 8. Τον 6 μάλλον το παίρνεις έξτρα αν χρειαστεί κάτι. Ταλάντος οι φρέζες λέει, 55 μουμού. Ωραία, οπότε μάλλον εννοεί ότι 55 χιλιοστά μπορεί να πάει πάνω και κάτω. Μάλλον αυτό εννοεί ταλάντωση τώρα. Ωραία, έχει 7 βαθμίδες ταχύτητας από το 1 έως και το 7. Πηγαίνει δηλαδή από τα 11.000 που έλεγε έως τα 30.000. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, κάτι το οποίο, επειδή το είπα, ξαναείπα, εδώ είναι η ασφάλεια. Εδώ, κλειδώνεις. Έχεις τα δύο χέρια και δεν χρειάζεται να το αφήσεις από το χερουλάκι. Σπρώχνεις, εκεί κλείδωσες, τέλος, έφυγες και ξεκινάς να φρεζάρεις. Ναι, δεν το κλείδωσα δυνατά. Εκεί. Τώρα κλείδωσε. Έχει εδώ πέρα βαθμίδα
την οποία εσύ τώρα θα τερματίσεις το router σου εκεί που θες. Τέλος, τερμάτισε. Το ρυθμίζεις με την εκάστοτε φρέζα και μετά από εδώ τώρα που είναι το μηδενισμένο σωστικά, εκεί που ακουμπάει η φρέζα κάτω, έχεις βαθμίδα 5 χιλιοστών, 10, 15, 20, 25 απευθείας. Οπ, σταμάτησε εκεί, το κλειδώνεις και ξέρεις ότι είσαι στα 25. Ωραίο, έχει fine dining, στο πούμε για λεπτομέρεια που ξεβιδώνει μια έξτρα βιδούλα από εδώ μέσα, όλο αυτό μεταφέρεται. Εδώ αυτό που δεν μ' άρεσε, που δεν το είπα, είναι ότι μόνο αυτό βασικά παρατήρησα, ότι έχει ένα μικρό εδώ πέρα μπαλάτζο αριστερά δεξιά από γωνία σε γωνία, το οποίο μπορώ να το λύσω με το να ξεβιδώσω αυτό το κομμάτι πλαστικού κάτω που έχει για να ολισθαίνει λογικά πιο εύκολα, με το να λιμάρω το cast iron που έχει από κάτω. Ίσως να το κάνω, ίσως και να μην θέλω να το πειράξω, αλλά θα δούμε. Εάν δεν μου βγαίνουν οι δοκιμές καλά, ίσως το πειράξω, ναι, βασικά έχω σκεφτεί να το πειράξω. Αυτό τώρα λογικά ο οδηγός τον ρυθμίζεις και από εδώ και από εδώ. Ωραία. Δεν μου χρειάζεται αυτή τη στιγμή, δεν το θέλω, με ενοχλεί. Τώρα λογικά το κρατάς έτσι προφανώς, οπότε η σκούπα θα πηγαίνει απ' έξω για να μην σε ενοχλεί, ξέρω εγώ. Λογικά. Πάει και έτσι. Και από τις δύο πλευρές πάει, τέλος πάντων, όπως σε βολεύει. Δεν νομίζω ότι έχει διαφορά. Αυτό από ό,τι βλέπω, μάλλον μπαίνει για κάποιο λόγο εδώ από κάτω. Δεν ξέρω τι κάνει, αν ξέρετε. Δεν θα κάτσω τώρα να διαβάσω τις οδηγίες, θα τα δω μετά. Υπάρχει αυτό, όποιος ξέρει τι κάνει. Βασικά πάμε να το δούμε. Εξάρτημα νούμερο 22-23. Έχει δύο αριθμούς απάνω. Το οποίο 22-23, δακτύλιος αντιγραφής, δακτύλιος κίνησης. Οκ, αυτό μάλλον κατάλαβα. Δακτύλιος αντιγραφής. Το βιδώνεις έτσι, γι' αυτό ήταν και οι δύο βίδες που είχε εδώ μέσα. Το βιδώνεις έτσι και το ακουμπάς πάνω σε κάποιο άλλο pattern ξύλου, το οποίο προχωρώντας ακολουθεί τη διαγράμμιση, και η εσωτερική διαφορά τώρα που έχει εδώ μέσα με το router, αντιγράφεις λίγο παραδίπλα το ίδιο ακριβώς σχέδιο, μάλλον κάτι τέτοιο κάνει, δεν είμαι σίγουρος. Γράψτε μου στα σχόλια αν γνωρίζετε καλύτερα, θα το βρούμε όταν το δοκιμάσουμε. Να το βάλουμε στο ρεύμα, να το ακούσουμε. Οκ, όντως έχει 4 μέτρα καλώδιο. Πάντα μου αρέσει όταν έχουν έτσι μεγάλα καλώδια. Είμαστε στο 1 τώρα. Πάμε στο 3. Πέντε. Και στο full το 7. Τέλεια. Κλείνουμε το ρεύμα. Ανοίγουμε. Έχει 6 φρέζες όπως είπα μέσα. Έχει διάφορες φρέζες. Θα δοκιμάσω αυτή εδώ πέρα, μου αρέσει. Λοιπόν, είπαμε κλείνουμε ρεύμα. Ωραία, το γερμανικό. Βάζουμε μέσα τη φρεζούλα. Έχει lock. Ωραία, λοκάρουμε.
Τέλεια. Πάντα μετά το lock τσεκάρουμε αν κινείται ελεύθερα ο άξονας. Μην έχουμε κανένα ατύχημα. Πάντα το κάνω αυτό. Και με τρυπάνια, δρεπανοκατσάβιδα, τέλος πάντων, σέγες, τα πάντα. Ό,τι είναι αυτό. Ανοίγουμε ρεύμα. Οκ, το έχω το τέρμα. Πάμε να το μηδενίσουμε. Τώρα ο μηδενισμός τώρα εδώ πέρα, ας πούμε ότι είναι μηδενισμένο με το να κουμπάει το Allen του κάτω, που δεν είναι αυτό στην συγκεκριμένη περίπτωση, νομίζω, με αυτή τη μύτη. Αν ήταν άλλη μύτη όπως αυτή, σίγουρα θα ήταν αυτός ο μηδενισμός, θα κουμπάει ακριβώς το πάτωμα. Αυτό το οποίο είναι για να προχωράει και να τρώει. Τέλος πάντων, εντάξει, θα κουμπάει κάτω, οπότε είναι μηδενισμένο εκεί. Άμα θέλω τώρα εγώ να πάω πιο πάνω, γυρνάω τις βαθμίδες εδώ και είμαι τώρα στα 5 χιλιοστά. Τέλεια. Πολύ ωραίο και γρήγορο, ωραίο feature αυτό. Nice to have. Σκούπα, ίσως και να βολεύει περισσότερο να τη βιδώσεις έτσι από εδώ, από την πλευρά σου. Ή μπα, δεν ξέρω. Ωραία, αυτό το ματζαφλάρι εδώ πέρα, μάλλον μπαίνει εδώ, όπως φαίνεται. Μάλλον έτσι μπαίνει, αλλά γιατί δεν μου αρέσει όπως κάθεται, είναι αλήθεια βέβαια, ο τρόπος του. Δεν μ' αρέσουν οι τρόποι σου. Ναι, αυτό, εντάξει, έχω μια ιδέα τι μπορεί να κάνει. Αυτό μάλλον είναι για να... Γιατί δεν το έχω δει να το κάνουν σε router, ναι, το κουπανάς έτσι μία να κάτσει, το ανοίγεις ένα μικρό τρυπαλάκι και ουσιαστικά κινείς το router σου έτσι ώστε να ανοίξεις κυκλικά, να κάνεις κυκλικά πράγματα τέλος πάντων. Αυτό σταθερός άξονας, κέντρο, ωραίο, ωραίο. Υπάρχει και αυτό. Με ενδιέφερε. Αν δεν υπήρχε θα έφτιαχνα δικό μου τέτοιο. Ίσως να μην βολεύει και τόσο αυτό, δεν ξέρω, αυτό εξάρτημα, μην είναι τόσο πρακτικό. Και να φτιάξω απλά ένα κομμάτι ξύλο, να βιδώσω αυτό απάνω και να κινείται περιμετρικά. Ας δούμε και αυτά εδώ πέρα, τα έξτρα. Λοιπόν, τα ανοίγουμε. Θικούλα, ok, εντάξει. Έχει εδώ και τέτοιο. Προστατευτικά. Σηκώνεται αυτό και ευκολότερη πρόσβαση, ωραίο. Λέει ακριβώς εδώ αναλυτικά το καθένα, λέει πράγματα, λέει διαμέτρημα μέγιστο στην κάτω πλευρά π.χ., στην άνω, αν δεν είναι ίσο. Το collet, στο τσόκ που μπαίνει τέλος πάντων, ότι είναι οχτάρια όλα. Τη μέγιστη διάμετρο της πάνω π.χ., της κάτω, ωραίο. Του βάθους, γιατί είναι και τα ρουλεμάν έξτρα, από το ρουλεμάν μέχρι τον άνω κοπτήρα, το μαχαίρι τέλος πάντων. Έχουν λαδάκι πάνω, λογικά για να τα προστατεύει, τη διάβρωση δεν ξέρω και εγώ τι, ενώ τα άλλα ήταν στεγνά. Αυτά είναι στεγνά. Εντάξει, καλή ηθικούλα. Εντάξει, αυτό μόνο που είπα εντάξει, ότι δεν έχει εδώ πέρα άρθρωση. Είναι ένα κομμάτι πλαστικό το οποίο με τα πολλά ίσως και κόψει κάποια στιγμή, δεν ξέρω. Και δεν στέκεται ακριβώς και που το θες. Εντάξει, δεν είναι πρόβλημα αυτό, το τελευταίο που μας ενδιαφέρει. Τέλος πάντων, ας το δοκιμάσουμε τώρα αυτό και βλέπουμε. Θα πάρω αυτό, το μαλακό ξύλο και ένα πιο σκληρό ξύλο από σανίδες κρεβατιού. Να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι έχει να μας πει. Λοιπόν, πείραμα πρώτο, μαλακό ξύλο, μεσαίες προς χαμηλές στροφές. Μάλλον, δεν ξέρω, θα παίξουμε με αυτό. Χωρίς σκούπα και μετά με σκούπα να δούμε και τη διαφορά.
Wow. Πανέμορφο. Πάμε με σκούπα τώρα. Η διαφορά με σκούπα ήταν πολύ μεγάλη στη σκόνη, τεράστια. Αν και το σύστημα στην αρχή με το που το προσάρμοσα πάνω και το βίδωνα δεν μ' άρεσε, γιατί δεν έχει ένα μικρό παίξιμο. Δεν είναι sealed τελείως, δεν ξέρω, ίσως υπάρχει λόγος. Επίσης αυτό το πλαστικό πιστεύω με ημιεπαγγελματική, βασικά με παραπάνω από ερασιτεχνική χρήση ή συχνή χρήση, πολύ συχνή, πιστεύω κάποια στιγμή θα σπάσει. Δεν είναι τόσο καλό το πλαστικό αυτό που είναι εκεί πάνω. Αν ήταν πλαστικό σαν το αντάπτορα θα άντεχε σίγουρα. Απλά επειδή είναι διάφανο, ίσως μπορούν να το κάνουν μόνο στο πλαστικό, δεν ξέρω. Και δεν... είναι σκληρό αυτό, το φάει κάτι λίγο δυνατό, θα ραγίσει. Πολύ όμορφα κοψίματα. Την πρώτη φορά βγήκε καλύτερο, τη δεύτερη πήγα λίγο πιο χαμηλά. Αυτό είναι καθαρά φάουλ δικό μου, επειδή πρώτη φορά λειτουργώ. Δηλαδή πρέπει να πας λίγο πιο πάνω, γιατί τώρα ουσιαστικά ξαναέκανε μια γωνία όμορφη. Ίσως είναι για άλλη χρήση, αλλά να πας λίγο πιο πάνω κάνει μια πολύ όμορφη καμπύλη. Όμορφη. Δεν γίνεται να την εξαλείψει τη σκόνη σε τέτοια μηχανήματα, εννοείται, αλλά η διαφορά ήταν τρελή. Αυτό το πρώτο κόψιμο που πήγα σωστά νομίζω. Είναι όμορφο. Στο δεύτερο κόψιμο πήγα λίγο πιο βαθιά και έκανε αυτό το δοντάκι. Εκεί. Σε σχέση με αυτό το όμορφο. Αλλά κόβει, τα μαχαίρια του κόβουν όμορφα. Αλλάζω ξύλο και πάμε να το δοκιμάσουμε στο πιο σκληρό ξύλο, ίσως σε πιο ψηλές τροφές. Αυτό το έπαιξα στην 4η σκάλα. Λοιπόν, χαμήλωσα τελικά στροφές, γιατί εδώ παρατήρησα ότι το έκαιγε λίγο, οπότε χαμήλωσα στροφές 2 σκάλες και ήταν καλύτερα. Αυτό τώρα είναι πάλι θέμα του να ξέρεις. Όμορφο, άνετο. Λοιπόν, μια γρήγορη αλλαγή σε κοπτικό. Και πάμε να κάνουμε τώρα αυτό που περίμενα πολύ. Είναι αυτό το οποίο κόβει, ας το πούμε, το ανοίγει τελείως. Λοιπόν, κόβει τελείως. Εάν θέλουμε, αυτό με έναν οδηγό είναι πολύ βασικό για μένα. Εγώ το έκανα πολύ γρήγορα. Ο τρόπος με τον οποίο το έκανα δεν ήταν και ο καλύτερος, γιατί ουσιαστικά κρεμόταν το ξύλο αρκετά μακριά. Δεν ήταν πολύ σταθερό, δηλαδή το ξύλο δεν θα μου φεύγε. Δεν υπήρχε πρόβλημα ασφάλειας, αλλά με το να το πιέσει εκεί πέρα είχε
ευληγησία το οποίο έφευγε προς τα κάτω και δεν ήταν τόσο ακριβίας. Δεν γίνεται έτσι, αλλά το αποτέλεσμα είναι αυτό. Ωραία. Το πας όπου θες, κόβεις, έτσι το πήγα έτσι να δούμε ότι κάνει ό,τι σχημαθές τέλος πάντων, σε ένα συγκεκριμένο βάθος, και με το να το πας όλο κάτω, αν φτάνει και το ξύλο είναι αρκετά λεπτό, πιο λεπτό από το μαχαίρι, τότε το κόβει κιόλας. Αφήνει από κάτω, εντάξει, λίγο γρεζάκι, στο πούμε. Το είχα και σε πολύ ψηλή ταχύτητα, επειδή πήγα απλά και έκοψα τα πάντα, οπότε ήθελα ψηλή ταχύτητα, οπότε το κάψε. Αυτά. Ελπίζω να τα κάλυψα τα περισσότερα που μπορούσα. Όπως είδατε στη σκούπα, γιατί είναι απλά μία σκούπα σπιτιού, η παλιά μας, η οποία την έχω κατασχέσει εγώ, την έχω φτιάξει και καλά δεν δούλευε, την άνοιξα, την έφτιαξα και την έχω από τότε εγώ για τέτοια χρήση. Της έχω βάλει ωραία φίλτρα από μέσα, οπότε γι' αυτό και η χαρτοτενία, για να κάθεται και να μην φεύγει από τον αντάπτορα. Τώρα σε εξειδικευμένες σκούπες για εργαλεία δεν ξέρω, ίσως κάθεται ο αντάπτορας όπως πρέπει κανονικά, δεν το γνωρίζω αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να κάλυψα όλα τα θέματα. Πείτε μου τα σχόλιά σας από κάτω. Πιστεύω θα κάνει ωραία πράγματα και με αυτό. Και ελπίζω να τα δούμε δηλαδή σε επόμενα βίντεο. Δεν ξέρω πότε, όποτε και ό,τι τύχει. Οπότε, μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.